Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα μιλήσουμε για το DJI Mavic 4 Pro και τα codec και τα bitrates και τα χρωματικά προφίλ που χρησιμοποιεί. Γενικώς το DJI Mavic 4 Pro είναι ένα πολύ εξελιγμένο drone. Το έχουμε δει και στα πρώτα βίντεο στο κανάλι. Έχει πάρα πολύ καλή ποιότητα εικόνας και στις φωτογραφίες και στα βίντεο, προφανώς και στα νυχτερινά. Αλλά πού οφείλεται αυτό? Πάμε λοιπόν να δούμε. Το DJI Mavic 4 Pro συγκεκριμένα χρησιμοποιεί H264 και H265, το λεγόμενο HEVC ή HEVEC κάποιοι το λένε. Με το H265 να προσφέρει καλύτερη συμπίεση και διατήρηση λεπτομεριών όσο αφορά τα bitrate. Το μέγιστο bitrate εγγραφής που γράφει το Mavic 4 Pro φτάνει τα 200 Mbps. Οι διαφορές αυτών των δύο codec, θα τις πούμε λίγο παρακάτω, έχουν να κάνουν κυρίως με τη συμπίεση του βίντεο. Το H265 είναι πιο σύγχρονο, θα λέγαμε, από το H264, αλλά και πάλι πρέπει να το δούμε λίγο και θα το μιλήσουμε παρακάτω. Το Mavic 4 Pro, η έκδοση 512, υποστηρίζει και το codec H264 All-I. Το συγκεκριμένο codec δεν έχει καμία συμπίεση. Το μέγιστο bitrate που φτάνει είναι 1200 Mbps. Καταλαβαίνετε ότι τα αρχεία θα είναι τεράστια, αλλά δεν είναι σχεδόν καθόλου συμπιεσμένα. Τα πλεονεκτήματα λοιπόν του H264 All-I, που υποστηρίζεται μόνο από την έκδοση του Mavic 4 Pro 512, είναι η καλύτερη ποιότητα εικόνας λόγω απουσίας συμπίεσης, ευκολότερη επεξεργασία σε λογισμικό μοντάζ. Το H264 γενικώς σαν codec είναι πιο συμβατό γενικότερα. Ιδανικό για επαγγελματική χρήση προφανώς, γιατί η εικόνα είναι πάρα πολύ καλύτερη, τουλάχιστον στα επαγγελματικά μάτια. Η βασική διαφορά μεταξύ H264 Standard που υποστηρίζει το κανονικό, ας πούμε, Mavic 4 Pro ή το απλό, όπως θέλετε πέστε το, και το H265 που και αυτό υποστηρίζεται από το απλό Mavic 4 Pro είναι αποδοτικότητα της συμπίεσης. Δηλαδή αυτά τα δύο έχουν παρόμοια απόδοση, αλλά η συμπίεση είναι διαφορετική. Το H265 προσφέρει την ίδια ποιότητα εικόνας με το H264, όμως επειδή είναι πολύ πιο σύγχρονο, χρησιμοποιεί 50% χαμηλότερο bitrate για να πετύχει τα ίδια αποτελέσματα που πετυχαίνει το H264. Δηλαδή, αν έχετε ένα βίντεο τραβηγμένο H264 100 Mbps, τότε το 265 θα πετύχει το ίδιο αποτέλεσμα εικόνας χρησιμοποιώντας μόνο 50 Mbps, που σημαίνει περίπου, έτσι, ο κανόνας είναι περίπου 50%, που σημαίνει ότι τα αρχεία θα είναι μικρότερα και ίδιας ποιότητας. Πάμε τώρα να δούμε λίγο τα χρωματικά προφίλ. Σίγουρα όλοι ξέρετε το normal, το οποίο ίσως και είναι αυτό που χρησιμοποιείται περισσότερο και είναι και το σίγουρο, θα έλεγα, για να μην κάνουμε κάποιο λάθος και τα λοιπά με τα χρώματα και αυτά. Έχει όμως και κάποια άλλα που θα έχετε δει στις ρυθμίσεις και είναι το D-Log M, το D-Log και το HLG. Τι είναι αυτά? Αυτά είναι διαφορετικά χρωματικά προφίλ τα οποία δίνουν μεγαλύτερη λεπτομέρεια και καλύτερο dynamic range. Έτσι λοιπόν, το normal, το πιο απλό προφίλ με κορεσμένα χρώματα, δηλαδή είναι χρωματισμένο έτοιμο για χρήση χωρίς καμία επεξεργασία, ιδανικό για γρήγορη παραγωγή περιεχομένου χωρίς χρωματική διόρθωση. Το D-Log M είναι ένα D-Log το οποίο είναι πιο light, δηλαδή δεν είναι τόσο flat όσο είναι το D-Log, οπότε με λιγότερες κινήσεις μπορούμε να πετύχουμε το επιθυμητό ή σωστό, όπως θέλετε, αποτέλεσμα για να έχουμε τα σωστά χρώματα. Και το D-Log είναι ένα τελείως flat, το οποίο έχει το μέγιστο dynamic range, 10-bit color έχουν όλα τα προφίλ D-Log M, D-Log και HLG και φυσικά έχει καλύτερη απόδοση σε σκιές, σε φωτεινά σημεία κτλ. Τέλος, το HLG Hybrid Log Gamma, σχεδιασμένο για HDR προβολή, προσφέρει μεγαλύτερη αντίθεση και πιο ζωντανά χρώματα σε συμβατές οθόνες. Είναι ιδανικό για όσους θέλουν HDR περιεχόμενο χωρίς εκτεταμένη επεξεργασία. Δεν θα σας κρύψω ότι HLG χρωματικό προφίλ δεν έχω χρησιμοποιήσει πολύ και δεν γνωρίζω ακριβώς πώς να το χειριστώ. Οπότε μένω στα προφίλ είτε αυτόματο, αν θέλω κάτι γρήγορα και δεν θέλω να ασχοληθώ, δηλαδή από τον drone να πάει κατευθείαν στο κινητό τηλέφωνο και να ανέβει στα social media, ή αν θέλω να φτιάξω ένα βίντεο και να έχω καλύτερη απόδοση χρωματική και dynamic range κτλ, να πάω σε D-Log M ή D-Log. Και οι τρεις κάμερες του Mavic 4 Pro υποστηρίζουν τα παραπάνω προφίλ εικόνας και επίσης αυτό που έχουν κάνει αυτή τη φορά στην DJI είναι ότι έχουν ταιριάξει και τις τρεις κάμερες και τους τρεις φακούς, έτσι ώστε να μην χρειάζεται να κάνουμε πολλή δουλειά στο post-editing. Πάμε να δούμε λίγο και εντάχει τα χαρακτηριστικά των τριών φακών. Ο πρώτος είναι ο wide, ο κλασικός τέλος πάντων, όπου είναι και Hasselblad,
Έχει φοβερή απόδοση εικόνας. Το field of view είναι 72 μοίρες. Το format είναι 28 mm. Το aperture είναι από f2 μέχρι f11. Η medium tele, η οποία field of view έχει 35 μοίρες. Το format του φακού είναι 70 mm. Το aperture είναι καρφωμένο στα 2,8 το συγκεκριμένο. Και η tele κάμερα, αυτή που φέρνει τέλος πάντων τα πράγματα όσο πιο κοντά γίνεται, έχει field of view 15 μοίρες. Είναι αντίστοιχου format 168 mm. Και το aperture πάλι είναι f2,8 καρφωμένο. Αυτά ήταν λοιπόν τα χαρακτηριστικά των χρωματικών προφίλ αλλά και των κόντεξ που έχει το DJI Mavic 4 Pro. Περιμένουμε μελλοντικά firmware, έχει πει DJI ότι θα φέρει και άλλα πράγματα. Οι περισσότεροι χρηστές ζητάνε να βάλουν το H264 κόντεξ σε όλα τα χρωματικά προφίλ γιατί δεν υπάρχει. Μέχρι στιγμής είναι H265. Το Mavic 3 είχε σε όλα τα χρωματικά προφίλ και H265 και H264. Οπότε H264 standard, έτσι όχι το Olay που έχει το 512, οπότε περιμένουμε να γίνει και αυτό, γιατί όχι. Όπως είπαμε, το H264 είναι ένα codec το οποίο είναι πιο συμβατό γενικότερα. Αυτό ήταν άλλο ένα βίντεο, λίγο πιο εξειδικευμένο, με περισσότερη ορολογία και περισσότερες συγκεκριμένες πληροφορίες. Ό,τι ερωτήσεις θέλετε να κάνετε μπορείτε να τις κάνετε από κάτω. Επίσης θέλω να μου γράψετε αν θέλετε να κάνουμε ένα live πάνω σε αυτά τα θέματα, έτσι ώστε να γίνουν live ερωτα-απαντήσεις και όπου μπορώ να βοηθήσω και να απαντήσω. Σας ευχαριστώ πολύ, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!